Καλημέρα λοιπόν. Από το 2019 που άνοιξε το Ίδρυμα Βασίλη και Ελίζας Γουλανδρή πραγματοποιεί ειδικά σχεδιασμένες δράσεις για άτομα άνω των 60 και για άτομα με ήπια γνωστική διαταραχή σε συνεργασία με το πρόγραμμα Θάλο της εταιρείας 7-Eleven και με την πολύτιμη υποστήριξη του Κοινοφιλούς Ιδρύματος, ΤΙΜΑ, οι οποίες κάθε χρόνο ανανεώνονται. Το ανανεωμένο πρόγραμμα ειδικά σχεδιασμένων δράσεων για άτομα 65+ και για άτομα με ήπια γνωστική διαταραχή παρουσίασε το Ίδρυμα Βασίλη και Ελίζας Γουλανδρή σε συνεργασία με τη 7-Eleven και το Δήμο Αθηναίων. Το Ίδρυμα Βασίλη και Ελίζας Γουλανδρή ήδη από το 2019 τρέχει δράσεις για την τρίτη ηλικία, προσθέτοντας κάθε χρόνο μία καινούρια δράση για να μπορέσουμε να εμπλουτίσουμε αυτό το προγραμματισμό. Οι δράσεις της τρίτης ηλικίας διοργανώνονται σε συνεργασία με τη Μέθοδο Θάλο και τη 7-Eleven. Φέτος εγκαινιάσαμε τη δράση στο Μουσείο με άλλα γυαλιά. Είναι μια δράση εικονικής περιήγησης. Στοχεύει στο να επισκεφθεί το Μουσείο Μονάδας Φροντίδας Ηλικιωμένων. Σήμερα ξεκινάει η συνεργασία μας με το Δήμο Αθηναίων, όπου θα υποδεχτούμε μία-μία όλες τις λέσχες φιλίας του Δήμου Αθηναίων στο χώρο μας. Αρχικά είναι πολύ σημαντικό να πούμε ότι βρισκόμαστε σε μια πολύ μοναδική έκθεση. Μια έκθεση για ένα καλλιτεχνικό ρεύμα, το οποίο ανάμεσα στο 60 και στο 63 που διήρκησε, μιλάμε και για τις ηλικίες που οι άνθρωποι που θα έρθουν, οι 65+ δηλαδή, ήταν τότε νέοι ή τότε είχαν μόλις γεννηθεί. Άρα είναι ένα πολύ σημαντικό μετέχμιο και από αυτούς τους ανθρώπους θα πάρουμε στοιχεία για μια καθημερινότητα την οποία εμείς την έχουμε κάπως μακρινή. Τα προγράμματα 65+ που υλοποιούμε σε συνεργασία με το Ίδρυμα Βασίλη και Ελίζας Γουλανδρή έχουν σκοπό την ενεργοποίηση των ανθρώπων, την ενίσχυση της κοινωνικής τους υγείας και βέβαια να δείξουμε ότι η τέχνη είναι πραγματικά για όλους και μας βοηθά να δούμε τον κόσμο με ένα άλλο μάτι. Να πούμε καταρχήν ένα τεράστιο ευχαριστώ στο Ίδρυμα Βασίλη και Ελίζας Γουλανδρή, διότι μας δίνει τη δυνατότητα να παίξουμε. Παιχνίδι για μεγάλους λοιπόν εδώ. Μία σειρά από 25 επισκέψεις θα είναι μόνο η αρχή, αυτό πιστεύω, για τους ανθρώπους των λεσχών φιλίας μας, οι οποίοι έχουν την ευκαιρία να επισκεφθούν το χώρο και όχι απλώς να τον επισκεφθούν και να έχουν μια απλή ξενάγηση, αλλά μια ξενάγηση διαδραστική, με όξυνση των αισθήσεων. Είναι πολύ ωραίο να βλέπει κανείς ανθρώπους οι οποίοι είναι σε μια φάση της ζωής τους που μπορούν και έχουν το χρόνο και τη σκέψη και τη σοφία και την ωριμότητα να απολαύσουν τα πράγματα, να το κάνουν και είναι ωραίο μάθημα και για μας.